εκπαιδευτής διαβίου μάθησης ή αλλιώς εκπαιδευτής επαγγελματικής κατάρτισης. Είναι το ίδιο σεμινάριο, απλά έχει εξελιχθεί λίγο. Γεια σου, εγώ είμαι η Τζούλα από το Center 8 και θέλω να σε προσκαλέσω στο επόμενο μας σεμινάριο, κύκλος σεμιναρίων, ο οποίος ξεκινά το Φεβράριο του 2025 και περιλαμβάνει 84 ώρες σε ιδρυβική μορφή, κάποια σεμινάρια διαδικτυακά, κάποια σεμινάρια face-to-face για πρακτική εξάσκηση. Μέσα σε 84 ώρες μαθαίνεις ό,τι χρειάζεσαι για την εκπαίδευση ενηλίκων, από το πώς να αναγνωρίζεις ανάγκες κατάρτισης, δηλαδή τι σεμινάρια μπορείς να χτίσεις, που υπάρχουν οι ανάγκες στον τομέα απασχόλησης σου, μέχρι το τι τεχνικές μπορείς να επιλέξεις και πώς να χτίσεις την ενότητα ενός σεμιναρίου. Τώρα, το συγκεκριμένο σεμινάριο είναι πιστοποιημένο και αναγνωρισμένο από την ΑΝΑΦ και σου δίνει όλα τα εφόδια που χρειάζεσαι, ούτως ώστε να πετύχεις τις εξετάσεις της ΑΝΑΦ. Γιατί οι εξετάσεις είναι από την εποπτική μας αρχή, που στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι η ΑΝΑΦ. Εάν θέλεις να μάθεις περισσότερες πληροφορίες για τον καινούριο κύκλο που ξεκινά το Φεβράριο του 2025, πάρε με τηλέφωνο, στείλε μου μήνυμα και θα χαρώ πάρα πολύ να σε βοηθήσω. Καλή συνέχεια!